Για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο βρίσκομαι στην Ελβετία και συγκεκριμένα στη Ζηρίχη, που είναι μία από τις πιο ακριβές πόλεις του κόσμου. Και σήμερα θα μείνω στο πιο φθηνό δωμάτιο που θα βρω και παράλληλα σε ένα αρκετά ακριβό για να συγκρίνω και να δω αν αξίζουν πραγματικά τα λεφτά τους. Στόχος μου είναι να περάσω μία ολόκληρη μέρα στο καθένα και να τα βαθμολογήσω από το 1 ως το 10. Με βάση τις ανέσεις, τις παροχές, την τοποθεσία και φυσικά το κόστος. Οι δραστηριότητες που θα ακολουθήσουμε επίσης και τις 2 μέρες πρέπει να είναι παρόμοιες, ώστε η σύγκριση να είναι αντικειμενική και απολύτως δίκαιη. Φτάνοντας νωρίς το απόγευμα στο κέντρο, αυτό που συνειδητοποίησα αμέσως ήταν ότι πρόκειται για μια πεντακάθαρη, οργανωμένη πόλη που όλα λειτουργούν σαν ρολόι. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, άρχισα να εξερευνώ τα μαγαζιά τριγύρω γιατί η ώρα είναι 6, έχω μόλις φτάσει, είμαι στο πιο κεντρικό σημείο της Ζηρίχης, γίνεται πραγματικά χαμός, καθώς σε λίγα μέτρα πιο πίσω είναι ο σταθμός και το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω πριν πάμε στο κατάλημα είναι να πιω ένα γρήγορο καφεδάκι. Να δούμε και πόσο κοστίζει, να δούμε και τι λέει η απογεύση και πάμε να φύγουμε. Πού είσαι μωρέ, πού είσαι εσύ? Hello, can I have one coffee please? We already closed, sorry. Really? Yeah. One Fred or anything? No, because the payment. No problem. See you. Thanks a lot. Άκυρο από το πρώτο καφέ, αλλά γίνεται χαμός εδώ, οπότε κάπου θα βρούμε να πιούμε και να δροσιστούμε και να πάρουμε λίγη ενέργεια. Θέλω να πιστεύω. Η επόμενη επιλογή για έναν γρήγορο καφέ βρίσκονταν λίγα μέτρα πιο πίσω και δεν ήταν άλλη από τα Starbucks. Hello. One coffee, please. Ω, σοβαρά. Σε βάζω, δεν σε πειράζει. Τι κάνεις, όλα καλά? Ότι θα ερχόμουν Ελβετία στα Starbucks και θα έβρισκα Έλληνα. Ό,τι κόφι θες. Πλήρωσα με ελβετικά φράγκα που είχα κάνει ανάληψη με την κάρτα μου λίγο νωρίτερα για πανενδεχόμενο και... Ice latte λοιπόν κόστισε 8,60 ελβετικά φράγκα, συνεπώς 9 δικά μας ευρώ. Η τιμή νομίζω σαν Ελλάδα πάνω κάτω στα Starbucks. Πάμε να δοκιμάσουμε όμως και τι λέει η απογεύση. Γενικά η αλήθεια είναι ότι δεν συνηθίζω να πίνω λάτε, προτιμώ κάτι σε φρέντο ή εσπρέσο. Τίμιο. Εκείνη τη στιγμή όμως ένιωθα τόσο όμορφα, καθώς ξεδιπλώνονταν μπροστά μου μια νέα εμπειρία σε μια νέα χώρα που πραγματικά τον απόλαυσα. Αμέσως μετά πήρα το σακίδιό μου στο χέρι και κατευθύνθηκα προς τη στάση των ταξί. Μπήκα στο πρώτο διαθέσιμο που βρήκα, έβαλα το σακίδιο στα πίσω καθίσματα όπως μου υπέδειξε ο οδηγός και ξεκινήσαμε για το κατάλημα. Και το δεύτερο πράγμα που μου έκανε τρομερή εντύπωση στην πόλη ήταν η οδική συμπεριφορά. Όλοι οι οδηγοί σταματούν πάντα στις διαβάσεις πεζών, ακόμα και αν ο πεζός είναι αρκετά μακριά. Δεν ακούς κορναρίσματα ούτε βλέπεις επιθετική οδήγηση και τέλος τηρούν αυστηρά τα όρια ταχύτητας, που μέσα στην πόλη είναι συνήθως 30 με 50 χιλιόμετρα και παντού υπάρχουν ραντάρ και κάμερες. Thanks a lot, my friend. Λοιπόν, ομάδα, ακούστε φάση. Πλήρωσα 25 ευρώ για 1,5 χιλιόμετρο. Οπότε, ταξάκι Ελβετία, καπίτο. Γιοτίτο, βρείτε τρόπο να μετακινήσετε με τα μέσα, που είναι αρκετά εύκολο. Και πήγε να μου φάει και ένα 5 φράγκο. Αλλά δεν κατάφερε. Πάμε να βρούμε το κατάλημα. Το ξενοδοχείο λέγεται Νούμα Ζηρίχ Τούρι και εκ πρώτης όψεως το κτίριο φαινόταν αρκετά μοντέρνο και κομψό. Τώρα, όσον αφορά την περιοχή, κρύβει τα διαμαντάκια της. Το check-in το έκανα ηλεκτρονικά και μπήκα στο κτίριο με έναν κωδικό που μου είχαν στείλει στο κινητό. Πήρα το ανσασέρ και ανέβηκα στο δεύτερο όροφο που βρισκόταν το δωμάτιό μου, στο οποίο εισήλθα και πάλι με τον ίδιο κωδικό, χωρίς κανένα απολύτως κλειδί ή οποιαδήποτε επαφή με φυσικό πρόσωπο. Λοιπόν, να σας πω αρχικά ότι το δωμάτιο είναι το πιο φθηνό που βρήκα και κόστισε 153 ευρώ. Το συγκεκριμένο το διάλεξα με γνώμονα την κουζίνα, γιατί θέλω να γλιτώσω και κανένα φράγκο, αγοράζοντας και λίγο κοτοπουλάκι ή ό,τι βρούμε σε κάποιο κοντινό μάρκετ, να γλιτώσουμε τίποτα. Πάμε να το δούμε όμως. Αρχικά βλέπουμε ένα τίμιο διπλό κρεβατάκι με 2 πολύ καλές μαξιλάρες. Εσύ θέλω ιδανικά λίγο πιο σκληρές, είμαι του σκληρού μαξιλαριού. Εδώ δίπλα το ασπιδούλες που είμαι καραφάν και βλέπω εδώ στο κεντρικό παίζει να έχει κάτω τα μπαράκια μουσικούλες και ηχούλες που θα τα χρειαστώ. Συνεχίζουμε με ένα ταπεινό και όμορφο τραπεζάκι για να τρώω το πρωινό μου με πολύ ωραίες πολυθρόνες. Οκ, και αρκετά άνετο. Αρχίζω να γουστάρω λίγο τη φάση. Τηλεορασούλα που γυρίζει νομίζω κιόλας. Μην κάνουμε καμιά ζημιά. Άντε, γεια! Αράζεις κρεβάτι, ταινιούλα, η YouTube κουπέλι και βλέπεις ταινιούλα. Τι έτσι. Τώρα πάμε να δούμε τι λέει από κουζινούλα. Μικροκυμάτων, πολύ χρήσιμος, θα φτιάξουμε το ριζάκι μας μετά με το σκεύος. Εδώ πέρα σκουπιδάκια, πεντακάθαρα όλα, μάχαιρο πύρουνα, ένα ξύλο κοπής, ψυγιάκι. Hey chef, please keep the window open. Avoid triggering the fire alarm. Οκ, τα αγαπημένα μου μάτια που έχω και στην Αθήνα. Εδώ, ποτήρια για κρασί, μισό χαρτί κουζίνας, θα μπορούσε να ήταν και ολόκληρο, 2 ποτηράκια για ουίσκι που δεν πίνω και 2
πιατάκια και 2 μπολάκια. Το μόνο αρκετά κακό είναι ότι δεν βλέπω κάποιο τηγάνι, άρα η κουζίνα είναι άχρηστη και θα πρέπει να αγοράσουμε. Εδώ έχει κάτι μαχαίρια. Δεν παίζει να μην έχει ένα κατσαρολάκι, ένα τηγάνι, κάτι. Και έχει και ένα βραστήρα πολύ όμορφο. Πάμε να δούμε το μπάνιο. Λοιπόν, εντάξει. Το μπάνιο τίμιο. Αρκετά μεγάλο. Εδώ πέρα κάνεις το μπανάκι σου. Εδώ πέρα και λες. Έτσι. Και έτσι. Χεστρούλα. Χαρτάκι ένα. Θα χρειαστεί με αυτά που θα φάμε σίγουρα κάνα 2-3 ακόμα. Και σε καμπινάκι. Το παίρνει αυτό. Πιστολάκι. Και 2 σαπουνάκια. Και μέσα σαμπού για το σώμα κλπ. Και κάτι πολύ δυνατό, με αυτούς τους διακόπτες, ανοιγοκλίνει το βατζούρι. Τίμιο. Από θέα τι λέει όμως. Πώς ανοίγει. Παίζει να τα έχουν. Ναι ρε φίλε. Δεν ανοίγει. Τα έχουν έτσι για να μην πεμίγεις. Το έχω πάθει σε πολλά παρόμοια Airbnb. Ναι. Γράψτε λάθος. Η θέα θυμίζει έτσι χωριουδάκι, απέναντι ακριβώς έχει ένα σπίτι παλιό, σαν του Δράκουλα τον πύργο. Οκ, φέρνει και λίγο Ρώμη, λίγο έτσι Ιταλία. Μ' αρέσει παιδιά, μ' αρέσει αρκετά. Η περιοχή όπου βρίσκεται το ξενοδοχείο λέγεται Langstrasse. Είναι γνωστή για τη νυχτερινή της ζωή, με πληθώρα από μπαρ, καφέ και εστιατόρια, κυρίως μεταναστών από όλο τον κόσμο. Και πού είστε, το καλύτερο σας το άφησα για το τέλος. Έχει χαρακτηριστεί ως περιοχή με αυξημένη εγκληματικότητα. Λοιπόν, εδώ η γειτονιά είναι full μετανάστες. Γίνεται ένας μικρός χαμός. Κάθε γωνία έχει και ένα χαμετυπίο ή αλλιώς το νεανικό μεταξουργείο. Και είναι κάπως επικίνδυνα, μπορώ να πω. Nice to meet you. Nice to meet you. Angel! Είναι μια πολύ κακή περιοχή και δεν το περίμενα. Ελβετία. Bye! Yes, yes! Γιατί πάντα όπου πάω σκάω σε ομονιάτικες περιοχές χωρίς να το ξέρω. Ακραίο. Τώρα η ώρα είναι 8 και πίσω μου βρίσκεται το Best Takeaway Restaurant. Δεν έχει κάποιο άλλο όνομα. Είδατε απ' έξω έχει κάτι doner, κάτι chicken steak burger. Οπότε είναι ιδανική επιλογή και για να έχουμε και το 100% ομονιάτικο experience στη Ζηρίχη. Πάμε μέσα. Hello. I want this one. Kebab, pullet, this. It's good. Let's go, brother. Τα λαχανικά στη βιτρίνα φαινόντουσαν ολόφρεσκα και φρεσκοκομμένα. Ενώ ο γύρος από κεμπάπ και τον νερ που ψινόταν δίπλα σε έναν κατεψυγμένο, η αλήθεια είναι ότι δεν μου κίνησε ιδιαίτερα το ενδιαφέρον. Το ζυμάρι από το ψωμάκι που χρησιμοποιούσε για το σάντουιτς ήταν χειροποίητο και το έψινε εκείνη τη στιγμή για λίγα λεπτά σε ηλεκτρικό φούρνο. Έπειτα το έκοβε στη μέση και το γέμιζε με σάλτσες, ντονέρ και μίξ λαχανικά. Make it special, brother. Yes, yes, of course. You know Omonia? Really? I love Omonia. Και έλεγα κάτι μου θύμιζε. Πριν δοκιμάσουμε να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Παιδιά, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Είναι δωρεάν, είναι μια εγγραφή, ένα κουμπάκι και εμένα με βοηθάει απίστευτα. Και εγώ από πλευράς μου θεωρώ ότι φέτος θα πάμε σε πολλές χώρες σε όλο τον κόσμο. Subscribe και πάμε να δούμε τι μας έχει φτιάξει εδώ ο μάγκας. Όσον αφορά τη τιμή 9,5 ευρώ, νομίζω είναι full value. Είναι πολύ μεγάλη ποσότητα και μερίδα πατάτες ξεχωριστά. Πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα πατατούλα, τραγανή, σκληρούτσικη. Θεωρώ ότι είναι η ίδια με το Mac. Όλα ίδια. Οκ, νόστιμη. Και τώρα το κούρδικο σαντουιτσάκι, μπεργκεράκι, όπως θέλετε πείτε το. Πάρα πολύ δροσερό από το κρεμμύδι και την ντομάτα και το αγκούρι, που όλα είναι φρεσκότατα και φρεσκοκομμένα επίσης. Είναι ελαφρά spicy, ο γύρος, το ντόνερ τέλος πάντων πάρα πολύ νόστιμο. Τέλος το ψωμάκι φέρνει full σε ζυμάρι πίτσας. Μάγκες, full value for money. Μόνο Omonia, καλό. Δεν φαντάζεστε πόσο πεινούσα και πόσο μου άρεσε αντίστοιχα. Το έφαγα όλο μέσα σε λιγότερο από 1 λεπτό. Η ώρα περνούσε και το μόνο που μου είχε μείνει να κάνω ήταν μια προσωπική προπόνηση σε κάποιο γυμναστήριο της περιοχής. Το πρώτο που βρήκα σχετικά κοντά μου έκλεινε σε 20 λεπτά και επιπλέον απαγορευόταν η βιντεοσκόπηση. Δεν το έβαλα φυσικά κάτω και περπάτησα περίπου 15 λεπτά μέχρι που βρήκα ένα 24ωρο. Αλλά μάταια, δεν υπήρχε προσωπικό και αν δεν είσαι ήδη εγγεγραμμένος δεν μπορείς να εισέλθεις στο χώρο.
χώρο. Γυρίζοντας λίγο απογοητευμένος, πρόλαβα οριακά το μάρκετ της γειτονιάς ανοιχτό. Μπήκα για να πάρω κάτι διατροφικό, ώστε να συμπληρώσω λίγες ποιοτικές θερμίδες και φυσικά λίγη πρωτεΐνη. Τώρα, όσον αφορά τις παροχές, αν και Airbnb και όχι ξενοδοχείο, νομίζω θα μπορούσε να ήταν λίγο καλύτερες. Π.χ. να έχει σίγουρα ένα τηγάνι και κάποια κουζινικά έξτρα. Τώρα, όσον αφορά την τοποθεσία, δεν θα έλεγα ότι είναι και η καλύτερη περιοχή που έχω επισκεφθεί ή θα περίμενα να επισκεφθώ στην Ελβετία και μου φέρνει πάρα πολύ ομόνοια. Αλλά, γουστάρω εγώ. Τέλος, η τιμή 150 κάτι ευρώ νομίζω είναι λίγο αρκετά για 30-20 τετραγωνικά πόσο είναι το δωμάτιο. Και γενικά οι τιμές σε Ελβετία όπως ακριβώς περίμενα. Βάζοντας στο στόμα μου μια μπουκιά, αυτό που συνειδητοποίησα ήταν ότι... Το δεν τρώγεται, μάγκες. Προσοχή στα έτοιμα γεύματα. Πραγματικά. Ό,τι χειρότερο έχω φάει. Κλείνω και τα λέμε στο επόμενο. Ευελπιστώ το ακριβό δωμάτιο τουλάχιστον να αξίζει τα λεφτά του και να μας δικαιώσει. Έκλεισα τις κουρτίνες, έκανα ένα γρήγορο ντουζάκι με χλιαρό νερό, μπήκα κάτω από τα παπλώματα και λίγο μετά έσβησα. Ομάδα, καλημέρα. Έχω κοιμηθεί σαν πουλάκι. Παιδιά, δεν έμπαινε ίχνος φως απ' έξω. Επίσης δεν ακουγόταν ίχνος από το δρόμο, ήχος ή οτιδήποτε. Το κρεβάτι φουλ αναπαυτικό, τα μαξιλάρια όμως πάρα πολύ μαλακά. Οπότε αυτό ήταν λίγο το φάουλ. Και παιδιά, δείτε τι ανακάλυψα. Τους κράξαμε τζάμπα τους ανθρώπους. Ακραίο. Έχει όχι απλά ένα τηγάνι, τα πάντα από κουζινικά. Επίσης έχω φτιάξει καφεδάρα με τις καψουλίτσες στην εσπρεσιέρα. Είναι ό,τι καλύτερο για ένα Airbnb που θα πας σε μια εκδρομή, μια ταξίδι, οπουδήποτε. Πίνεις αυτές τις καψουλίτσες στο εσπρεσάκι σου, στην καφετιέρα και... γίνεσαι. Παράλληλα έφαγα και το πιο γρήγορο, απολαυστικό και full πρωτεΐνη πρωινό. Σε ένα μπολάκι που βρήκα, ανακάτεψα με λίγο νερό από το βραστήρα, αλεσμένη σοκολατένια βρώμη και φυσικά 2 σκουπ πρωτεΐνης, isolate αλατσμένη καραμέλα που είναι και η αγαπημένη μου. Τα προϊόντα λοιπόν θα τα βρεις από gymbeam.gr και αν θέλεις να με στηρίξεις και να λάβεις και έκπτωση, αγοράζεις οτιδήποτε θέλεις και βάζεις τον κωδικό στο τέλος της παραγγελίας σου για Nellis 5. Βελάκι, έκπτωση, στήριξη και μου στέλνεις και την παραγγελία σου στο Instagram γιατί τις κρατάω και τέλος του μήνα βγάζω έναν τυχερό που κερδίζει κουπονάκι αξίας 100 ευρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι πραγματικά ευγνώμων και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Τώρα όσον αφορά τη βαθμολογία, νομίζω ένα τίμιο 7 στα 10 το δικαιούται. Το ακριβό ξενοδοχείο τώρα λέγεται Marriott, είναι 5άστερο και η βραδιά κοστίζει 531 ευρώ. Ευελπιστώ να αξίζει τα λεφτά του και να έχει κάποιες δραστηριότητες μέσα να κάνουμε. Και ευελπιστώ επίσης να είναι μέσα στα χρήματα που θα δώσω. Πάμε. Το Marriott Hotel είναι 5 αστέρων και είναι από τα πιο γνωστά πολυτελή ξενοδοχεία της πόλης. Εκ πρώτης όψεως το κτίριο φαίνεται μοντέρνο, πολύ ψηλό και ξεχωρίζει από πολύ μακριά. Επίσης η τοποθεσία είναι ιδανική, καθώς σε 10 βήματα μόλις είσαι στο κέντρο της Ζηρίχης. Πάμε να κάνουμε το τσεκινάκι μας. Μπαίνοντας μέσα από την περιστρεφόμενη πόρτα, ο χώρος είναι πραγματικά εντυπωσιακός. Με χαμηλό φωτισμό, κομψά και πολυτελή έπιπλα. Διαθέτει επίσης ένα lobby lounge όπου μπορείς να απολαύσεις κάποιο ρόφημα της επιλογής σου από το πλήρες εξοπλισμένο μπαρ που βρίσκεται στο χώρο. Εν τω μεταξύ όλα είναι πεντακάθαρα, τακτοποιημένα και πολύ προσεγμένα, δημιουργώντας την αίσθηση ότι βρίσκεσαι σε ένα ξενοδοχείο υψηλού επίπεδου. For check-in. Γιάννελης. My passport. Καλησπέρα. Ελληνίδα. Πω, μπράβο, χαίρομαι, βοήθαμε, δεν ξέρω αγγλικά. Λοιπόν, έχω βρει Ελληνίδα, έκανε και subscribe και γενικά εδώ με βοηθάει. Μου κράτησαν και 100 ευρώ που θα μου τα αφαιρέσει αύριο. Αν δεν κάνω κάποια ζημιά ή αν δεν πάρω κάτι από το ψυγιάκι. Ναι. Το όνομά σου? Ναταλία. Χάρηκα πολύ. Εδώ είσαι μόνιμα? Ναι, είμαι μόνιμα. Μπράβο. Η ηλικία? 27. Νεότατη. Κουπί. Ανέβηκα με το ανσασέρ, χτύπησα την κάρτα μου για να έχω πρόσβαση στον όροφό μου και μόλις έφτασα όλος ο χώρος μου σχοβολούσε. Ο διάδρομος ήταν διακριτικά φωτισμένος και καλυμμένος με μοκέτα για επιπλέον ηχομόνωση. Έπειτα άνοιξα προσεκτικά την πόρτα του δωματίου και... Κούλα αληθινή αντίδραση, απλά έβαλα την ποδάκι για να μπούμε έτσι μαζί. Και πάμε να δούμε τι πληρώσαμε με 531 ευρώ. Θα το δούμε full λεπτομερείς μαζί. Οπότε έχουμε ένα διπλό κρεβατάκι με πολύ ωραίο στρωματάκι. Μαξιλαράκια, να δούμε αν εδώ είναι σκληρά ή full μαλακά. Full μαλακά είναι. Είναι πολύ μεγαλύτερο από το προηγούμενο. Ωραίος καναπεδάκος, ο οποίος μπορεί να γίνει και άνετα κρεβάτι. Αράζει εδώ, που τα μαξιλάρια αυτά είναι και πιο σκληρά. Οκ. Τραπεζάκι τίμιο. Νεράκι θα πιω λίγο γιατί έχω κορακιάσει.
Όπως καταλαβαίνετε, σήμερα θα το ζήσουμε δημαρχικά. Ελβετικά όμως, όχι ομόνια, αλλά ναι. Η μία τηλεορασούλα και με καλωσορίζει. Dear Mr. Gianellis, we are delegate that you have selected to stay at your hotel. When you use your warm και από πίσω αυτή η κατασκευή την κάνει να φαίνεται ακόμη πιο ωραία και πιο μεγάλη. Εδώ να δούμε τι έχει η κρυφή πόρτα. Έχει κι άλλη πόρτα. Δεν ανοίγει. Λογικά ξέρετε τι γίνεται εδώ, έτσι. Το γίνεται δωμάτιο άμα κλείσουν, ας πούμε, διαμονή για 3 άτομα και χρεώνεται έξτρα τιμή. Και έχει 3 δωμάτια π.χ. Καφετιέρα, χωρίς κάψουλες, αλλά μπορεί να έχει εδώ. Έχει εδώ. Οκ, νεράκια, mini bar είναι, χρεώνονται θα ξέρετε. Ξηρούς καρπούς, Pringles, ζάχαρες, ζαχαρίνι, σοκολατούλες, κάψουλίτσες, 4 για το καφεδάκι μας. Και αυτά το πρώτο σιρτάρι. Πάμε να δούμε τι έχει το δεύτερο. Κούπες, φλιτζανάκια, για κρασάκι, αν έρθεις με πρόσωπο. Χαμηλά ποτηράκια, για κρασάκι και ό,τι άλλο θέλεις. Οκ, πολύ περιποιημένα όλα, και ψυγιάκι. Το ψυγιάκι αρχικά έχει ένα ελβετικό μικρό κονιακάκι μάλλον. Πολύ μικρό Χένριξ. Ουισκάκια, εδώ, βοτκούλες. Αυτό πρέπει να είναι natural γκαζοζούλα, μάλλον κάτι τέτοιο. Πέψι και χωρίς ζάχαρη πιο πίσω. Μπύρες, σαμπανούλια και Red Bull και κάτι άλλο πραγματάκια. Πάμε να δούμε και το μπάνιο. Λοιπόν, το μπανάκι. Αρχικά, σαπουνάκια εδώ. Ποτηράκια, να βάλω δοντόκρεμα και δοντόβουρτσα. Πρώτη φορά βλέπω χτένα μιας κρίσης. Γενικά έχω ξαναδεί. Kit Vanity, Shower Cup. Αυτό είναι για το κεφάλι και το άλλο κάτι για καθαριστικό προσώπου, κάτι τέτοιο. Χαρτάκι, για τα χέρια χαρτί, έχει για την τουαλέτα ξεχωριστά. Πετσετούλες καθαρές και κάτι που δεν έχω συναντήσει ποτέ μου σε δωμάτιο ξενοδοχείου ή Airbnb. Ζυγαριά, 95-400 με κάποια γεύματα που έχω κάνει, με πολύ νερό που έχω πιει και με τα ρούχα. Το έχω χάσει σίγουρα 2 κιλά. Τέλος, χεστρούλα, it's okay. Και άλλη πετσετούλα εδώ, διακριτικό ωραίο μπουζάκι, λίνι και με 3 διαφορετικά σαμπουάν. Η στιγμή που περιμέναμε όμως, να δούμε τι θέα έχει. Για πάμε. Παιδιά, δεν ανοίγει πιο πολύ. Παιδιά, έχει απίστευτη θέα πραγματικά, εκτός αυτόν τον γερανό εδώ πέρα που μας τη σπάει. Βλέπω τα καστράκια, βλέπω τις υπέροχες γραφικές σκεπές από τα παλαιά σπίτια και φυσικά το ποτάμι, λίμνη που είναι εδώ πέρα στο κέντρο της Ζηρίχης. Οκ, και κάτω έχει μελίσια, λέτε να είναι ορεινός κάπου εδώ. Ευελπιστώ, όχι, μην μας κεράσει και μια κοκκερόπιτα. Τέλος, δείτε τι έχει ντουλάπα, παιδιά. Σιδερόστρα ολόκληρη και σίδερο, μπουρνουζάκι, παντοφλούλες μιας χρήσης, χρηματοκιβώτιο για τα εκατομμύρια, τα ελβετικά, ένα μαξιλαράκι πιο χοντρό για μένα, αλλά δεν το βγάλω, εντάξει. Και εδώ κάποια πραγματάκια ακόμη. Άλλαξα, φρεσκαρίστηκα και κατέβηκα να απολαύσω όλο το experience. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φιλαράκι. Θα ήθελα παρακαλώ ένα φρεντάκι. Έχουμε? Ναι, βεβαίως. Τέλεια. Ζάχαρη, χωρίς. Μια στέβια. Μια στέβια. Ναι. Πάρω λίγο δυνάμεις. Όλοι οι Έλληνες εδώ πέρα. Πιο πολλούς Έλληνες έχει η Ελβετία παρά η Ελλάδα. Ένα φρεντάκι, μια στέβια. Ωραίος. Και λίγο έξτρα ενέργεια. Εδώ πέρα. Πάλι σοκολάτες. Πελατίτσες. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Άσε καλά, αγόρι μου. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα το σοκολατάκι. Κουράκι είναι. Ή το καπρίσι είναι ίδιο. Τίμιο. Λίγη καφεϊνούλα χρειαζόταν. Για καλή μου τύχη, όσο απολάμβανα επιτέλους ένα φρέντο, που αν δεν σου φτιάξει Έλληνας με πατέντα, ξέχνα το στην Ελβετία, τα παιδιά μου έκαναν πολύ καλή παρέα και πέρασε ένα μισάωρο πραγματικά ευχάριστα. Μου εκμυστηρεύτηκαν μάλιστα πόσο ευχαριστημένοι είναι που ζουν μόνιμα εκεί και πόσο μεγάλη είναι η διαφορά στους μισθούς σε σχέση με την Ελλάδα. Τελειώνοντας τον καφέ και βγαίνοντας από το ξενοδοχείο, συνειδητοποίησα αρχικά ότι δεν βρίσκομαι ακριβώς 10 βήματα από το κέντρο. Όμως η διαδρομή προς τα εκεί με τα πόδια είναι πραγματικά μαγική. Καθώς περνάς μέσα από το Plattsbridge Park, έναν επίγειο παράδεισο, γραφικό, κατά πράσινο χώρο με φοβερή θέα και μια ήρεμη γαλήνη ατμόσφαιρα. Η ώρα είναι 5:40. Πεινάω απίστευτα και έχω έρθει για φαγητό στο Zek House Keller, αν το διαβάζω και το λέω σωστά. Το οποίο είναι ένα παραδοσιακό ρεστοραντ πανπάλαιο και στεγάζεται σε ένα οπλοστάσιο πρώην φυσικά του 15ου αιώνα. Φημίζεται επίσης για την ελβετική του κουζίνα και θέλω κάτι traditional να δοκιμάσω επιτέλους. Καθώς 3 μέρες εδώ νομίζω δεν έχω δοκιμάσει κάτι traditional σε αλμύρο φαγητό.
Πάμε να φάμε. Μπαίνοντας μέσα, το εσωτερικό σε ταξιδεύει αμέσως σε μια άλλη εποχή. Ψηλά ξύλινα ταβάνια, βαριά τραπέζια και πάγκια από χοντρό ξύλο, μεγάλη χώρη γεμάτη κόσμο και θόρυβο, αλλά με ωραία ενέργεια. Στους τοίχους βλέπεις κρεμασμένα παλιά όπλα, πανοπλίες και αντικείμενα εποχής που θυμίζουν ότι κάποτε εδώ ήταν οπλοστάσιο. Αυτό όμως που μου έκανε ακόμη μεγαλύτερη εντύπωση και μου άνοιξε την όρεξη ήταν ένα ιδιαίτερο πιάτο που είδα σε ένα διπλάνο τραπέζι. Ένα τεράστιο σπαθί, ναι κανονικό ξύφος, στο οποίο ήταν περασμένα διάφορα κομμάτια ψητού κρέατος. Λοιπόν, ομάδα, η φάση είναι λίγο περίεργη. Μου έκαναν παρατήρηση για το τρίποδο και επειδή βγάζω βίντεο. Καθώς εδώ γίνεται χαμός συνέχεια και πρέπει να ζητάμε άδεια για να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Ωστόσο, με άφησε, απλά δεν μπορώ να κάτσω και να το απολαύσω. Όχι ότι απολαμβάνω και τίποτα στα βίντεο. Κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να το δείτε εσείς, αλλά τρώω με την ψυχή στο στόμα. Οπότε γρήγορα να δούμε λίγο τον κατάλογο και να πάρουμε κάτι παραδοσιακό. Να δοκιμάσουμε να φάμε και να εκμεταλλευτούμε το χρόνο που μπορούμε να βγάλουμε. Excuse me. I'm ready. I want traditional chicken fillet. Veal with mushroom sauce and hash brown potato. Okay, this. Thanks a lot. Coca-Cola Zero. Thanks a lot. Thanks a lot. Παραγγείλαμε, παιδιά. Δεν είχε κοινό με τα τυριά, αλλά θα φάμε το σνιτσελάκι, το τηγανιτό που έχουν με το κοτόπουλο που είναι παραδοσιακό και το άλλο που μου πρότεινε η κυρία. Πάμε καλά, πάμε καλά. Επίσης, αξίζει να σημειωθεί ότι στο τσουπλά αναγράφεται η ιστορία και το δείχνει πώς ήταν παλιά. Και επίσης ότι αν γεμίσει, όποιος πελάτης έρθει, το βάζουν να κάτσει δίπλα σου. Αυτό γίνεται και σε ένα παλιό ταβερνάκι στην Ομόνια στο Δίπορτο. Απλά το αναφέρω να ξέρετε. Πρώτα έφτασε στο τραπέζι η Coca-Cola μου, την οποία μου σέρβιρε η κυρία σε ένα κολονάτο ποτήρι. Και καθώς την απολάμβανα, κρατούσα με το ένα χέρι το τρίποδο για να μην μου ρίξουν την κάμερα. Στη συνέχεια και σχεδόν αμέσως ακολούθησαν τα παραδοσιακά ελβετικά πιάτα που είχα παραγγείλει. Το πρώτο ήταν ένα χοιρινό σνίτσελ με μια γενναιόδορη μερίδα τηγανιτές πατάτες για συνοδευτικό. Το δεύτερο πιάτο ήταν μάλλον το πιο παραδοσιακό ελβετικό απ' όλα. Λέγεται ρόστι και είναι ουσιαστικά τριμμένες πατάτες. Τηγανισμένες σαν πατατοτηγανίτα. Απλό αλλά πολύ χαρακτηριστικό. Το τρίτο πιάτο μου που είτε παρήγγειλα κατά λάθος, είτε μου το έφεραν από μόνοι τους, λεγόταν Τζούρχερ και Σέλτσες. Ήρθε στο τραπέζι σε ένα ιδιαίτερο σκεύος και αποτελούταν από μαγειρευτό. Ψιλοκομμένο κρέας σε λευκή σάλτσα με μανιτάρια και κρέμα γάλακτος. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από το σνιτσελάκι που φαίνεται τι είναι άλλωστε. Πρώτα να φάμε λίγο πατάτα. Για κάποιο λόγο η πατάτα είναι ίδια με τον γκούτζις, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι σκληρή, τη νιώθεις λάδι από μέσα, ίσως επειδή πεινάω. Σνιτσελάκι παραδοσιακό. Κοτόπουλο, έχει και λεμόνι δίπλα, αλλά στο σνίτσελ λεμόνι δεν μου αρέσει η ιδέα. Πείτε λίγο. Τραγανούτσικο φαίνεται. Πεντανόστιμο και κλασική αξία, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είχε καμία απολύτως διαφορά από ένα απλό σνίτσελ. Πραγματικά απίστευτο. Λεπτό κομμάτι. Ξετμιλάκι κάναμε πάλι. Είχα να φάω σνίτσελ, ούτε και εγώ θυμάμαι πόσα χρόνια. Και πραγματικά μου είχε λείψει. Όνειρο. Απλά ξέρετε τι συνειδητοποίησα. Ότι αυτό είναι χοιρινό. Τέλος πάντων. Πολύ δυνατό. Έχουμε και διπλανούς επισκέπτες, αλλά το κουπί μας. Πάμε να δοκιμάσουμε το επόμενο, το οποίο φέρνει μακαρόνι με πατάτα, κάτι τέτοιο. Κάπως αδιάφορο θα έλεγα. Πατάτα, έχει κρυώσει λίγο, από πάνω έχει κρουστίτσα. Δεν μπορώ να πω ότι με τρελαίνει κιόλας. Σνιτσελάκι αν ήταν οχτάρι, αλλά αυτό με την πατάτα πάνω από 6 ούτε καν. Δύσκολα. Τέλος, το unboxing. Είναι μια σουπίτσα ή τουλάχιστον ένα μαγειρευτό με full σαλτσούλα, πυρουνί, full κρέας μέσα. Δείτε εδώ. Η γεύση του θυμίζει στιφάδο, αλλά χωρίς ντομάτα, χωρίς μπαχάρια, πιο καθαρό και πιο απαλό. Παιδιά, έχει μανιτάρια μέσα, είναι τόσο νόστιμο. Τρομερό αυτό. Ιδανικά ήθελε μια βουτίτσα ψωμάκι μέσα, για να νιώσεις το 100%. Sorry, what meat do you have here? Veal. Οκ, είναι το veal, ξέρει κανείς. Λοιπόν, η φάση έχει ως εξής. Δεν μπορώ να πνεύσω το φαγητό. Λοιπόν, ομάδα, κόστισε 78 φράγκα. Οκ, 3 πιάτα ήτανε, κοκακολίτσα πήραμε, 80 ευρώ, Ελβετία είσαι. Γυρίζοντας στο ξενοδοχείο, αυτό που ανακάλυψα ήταν ότι διαθέτει κυλιόμενες σκάλες στο εσωτερικό του, καθώς και έναν ξεχωριστό χώρο έξω από τις ακριβές σουίτες, όπου οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν ένα ποτό ηρόφημα. Στο ίδιο επίπεδο υπάρχει επίσης εξωτερικός χώρος, διάφορες αίθουσες meeting room, καθώς και ένας μεγάλος επαγγελματικός χώρος που προορίζεται για συνεδρία, παρουσιάσεις ή ακόμη και events. Η ώρα είναι 8 και για βραδινό έχω επιλέξει να έρθουμε στο Thai restaurant του ξενοδοχείου, καθώς φιλοξενεί Thai με ταϊλανδέζικη κουζίνα και ένα με ελβετική δίπλα. Οπότε από την ενδυμασία της κυρίας και του κυρίου και το παραδοσιακό στυλ που έχει, με κέντρισε πολύ να μπω και να δοκιμάσω ταϊλανδέζικο.
Για πάμε να δούμε τι έχει. Και μετά από μια πολύ γρήγορη ματιά στο μενού. Hello. Thank you. Thank you. I want a traditional plate. They have some parkrapao. Δεν πεινούσα ιδιαίτερα με όλα αυτά που είχα φάει λίγο πιο πριν και τότε η κοπέλα μου πρότεινε κάτι σχετικά ελαφρύ και ταυτόχρονα άκρος παραδοσιακό. Φυσικά δεν έλειπε και εδώ επίσης μια cola zero. Yes, I want noodles with chicken and spring rolls. Thanks a lot. Spring roll? Amazing. Χεράτο θα παίξουμε αναγκαστικά. Spring rollάκι, ζεστό. Η σως δεν μου αρέσει καθόλου αυτή, έχω ξαναδοκιμάσει, αλλά το βούτυξα τώρα, τέλος πάντων. Τραγανό, φουλ γεμάτη γέμιση. Το πιάτο έχει και τσίψη ρυζιού που λατρεύω επίσης. Το καλύτερο. Και με τη σως έριεξε και δεν μου άρεσε. Thank you. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται σαν ένα γεμιστό μπουρίτο, κάπως έτσι. Μαχαιράκι δεν έχω, επομένως έτσι το ανοίγεις. Ωραία φίλε, καίει πάρα πολύ, δείτε λίγο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Τα noodles έχουν απορροφήσει πλήρως τη σάλτσα. Λίγο γλυκιά, λίγο καυτερή, με αρκετά έντονη τη γεύση της σόγιας. Που η αλήθεια είναι δεν είμαι καθόλου φαν. Καίει άσχημα, είναι αρκετά λαδερό, λίγο spicy, πολύ καρύγευμα. Νιώθεις πολύ έντονα το κρεμμύδι. Πάμε να δοκιμάσουμε και λίγο κοτόπουλο. Ιδιαίτερο, οι γεύσεις γενικά διαφέρουν πάρα πολύ από τις ελληνικές. Τώρα έχετε ευχάριστα, αλλά δεν είναι το 6 στα spring rolls. 1,5 σε αυτό. Λοιπόν, αρχικά η κοπέλα μου έφερε ζεστό πανάκι για να καθαρίσω τα χέρια μου και πραγματικά μυρίζει και απίστευτα. Και πάμε να δούμε πόσο κόστισα. Είμαστε στα 65 φράγκα. Κοινώς περίπου στα 70 ευρώ. Δεν περίμενα κάτι λιγότερο. Είναι στα δεδομένα του ξενοδοχείου και φυσικά με τέτοια ευγένεια και εξυπηρέτηση και χαμόγελα δεν μπορείς δεν αφήσεις και tips. Next stop, το 24ωρο γυμναστήριο του ξενοδοχείου. Το οποίο για ξενοδοχειακό είναι πραγματικά πλήρως εξοπλισμένο. Διαθέτει καλοσυντηρημένα ποδήλατα, πολυόργανο, πληθώρα αλτήρων μέχρι 18 κιλά, leg extension, πάγκους, διαδρόμους και το καλύτερο, ένα αυτόματο ηλεκτρονικό μηχάνημα όπου μπορείς να πιεις διάφορους χυμούς ή νερό κατά τη διάρκεια της προπόνησής σου. Εγώ πήρα μια καθαρή πετσέτα και έκανα μια ψευτοπροπόνηση, δοκιμάζοντας για πρώτη φορά τα μηχανήματα Technogy με καλώδια, τα οποία να πω την αλήθεια δεν με άφησαν και πολύ ευχαριστημένο. Συνέχισα με λίγες εκτάσεις τρικεφάλων στην τροχαλία και έκλεισα με ένα σετ δικεφάλων με αλτήρες και λίγες εκτάσεις τετρακεφάλων. Ας μην κοροϊδευόμαστε, ο λόγος που ήρθα δεν είναι για να κάνω προπόνηση. Είμαι home άλλωστε. Τώρα, εδώ πέρα έχει ένα δωματιάκι για relax λέει. Μήπως να ράξει λίγο να ξεκουραστείς, να καλαρώσεις, κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα είναι ένα δωμάτιο για μασαζάκι, το οποίο αν διάβασα καλά 90 ευρώ είναι το μισάρο, 90 ελβετικά φράγκα, οπότε 95. Ο κύριος λόγος της επίσκεψής μου όμως είναι η πολύ αγαπημένη μου σαουνίτσα. Βράζει ο τόπος και θα χαλάσει η κάμερα, η θερμοκρασία, άλλο θα σας δείξω. Όσο γίνεται. Λοιπόν, το καλό είναι ότι είναι 24ωρο το γυμναστήριο και το πιο καλό ότι είμαστε μόνοι μας και θα κάνουμε τι θέλουμε. Ειδικά μας. Μπαίνοντας μέσα, η ζέστη ήταν πραγματικά αποπνικτική. Μύριζε ξύλο και είχε ήδη αρκετή υγρασία στον αέρα. Έτσι πήρα το ξύλινο κουβαδάκι με το νερό και έριξα λίγο πάνω στις πέτρες για να δημιουργηθεί περισσότερος ατμός. Εντάξει, πάνω από 3 λεπτά δεν υποφέρεται έτσι. Σε αυτό το σημείο, στους εξοργικούς βαθμούς, θέλω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλη την αγάπη σας και τη στήριξή σας. Είμαι πραγματικά ευγνώμων και περήφανος για σας και για μένα που έχουμε φτάσει και δεν ξέρω πώς μπορώ να σας επιστρέψω αυτή την αγάπη για τη στήριξή σας και αυτό που λαμβάνω καθημερινά. Χάρη σε εσάς κάνω αυτό που αγαπάω και δεν θέλω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ και πάλι για όλα. Πριν 2 χρόνια όταν είχα έρθει Αθήνα δεν μπορούσα να πληρώσω τον νίκη τους πρώτους μήνες και τώρα είμαστε Ελβετία σε 5άστερο και σάουνα. Δεν έχω λόγια. Ευχαριστώ για όλα. Ένα γρήγορο ντουζάκι, παπλώματα και μετά από λίγο αγκαλιά με το Μορφέα. Ομάδα καλημέρα, η ώρα είναι 6:35 και έχω κοιμηθεί πολύ ωραία. Το κρεβάτι είναι full άνετο και αναπαυτικό, το μαξιλάρι εν τέλει είναι ακριβώς όπως τα θέλω. Δεν είχα ίχνος ήχου από γείτονες ή από οτιδήποτε άλλο. Δεν μπήκε ίχνος φως, γενικά full value for money για Ελβετία και 5άστερο. Τώρα, όσον αφορά τις παροχές, όλα είναι έξτρα. Αυτό είναι λίγο. Εντάξει, το δωμάτιο έχει ό,τι θα είχε ένα 5άστερο, αλλά το μόνο που μένει να δούμε είναι τι έχει το πρωινό και πεινάω απίστευτα. Ευελπιστώ να έχει πλούσιο πρωινό, full πρωτεΐνη, να γεμίσω λίγο γιατί εδώ και 3 μέρες
Παίζει να μην συμπληρώνω ούτε 200 γραμμάρια πρωτεΐνης ημερησίως. Ωραία, πάμε. Αλλά πρώτα απ' όλα, λέγει θέα ρε φίλε, λέγει θέα ρε. Γεια σας φίλε. Δες εδώ. Καλημέρα! Το πρωινό σερβίρεται σε ένα ξεχωριστό εστιατόριο του ξενοδοχείου σε ένα μοντέρνο και ζεστό χώρο. Ο μπουφές είναι πλούσιος με μεγάλη ποικιλία από φρούτα, γιαούρτια, κρύα και ζεστά πιάτα, καθώς και παραδοσιακές λιχουδιές. Θα βρεις μαγειρευτά αυγά σε όλες τις μορφές ψησίματος, λαχανικά, ξηρούς καρπούς, φρέσκα αρτοσκευάσματα, δημητριακά και φυσικά φρεσκοστημένους χυμούς. Η δική μου επιλογή ήταν πλούσια σε πρωτεΐνη, καλά λιπαρά και φυτικές ίνες και για υδατάνθρακες επέλεξα αυτό το φρέσκο ψωμάκι. Φυσικά το συνδύασα με ένα διπλό εσπρέσο. Λοιπόν, δεν πήρα πολλά, αλλά δεν κάνω καθόλου διατροφή τώρα. Έχω έρθει πραγματικά μόνο και μόνο για το content. Μόνο αυτό με νοιάζει. Οπότε και το εκμεταλλεύομαι και περνάω όσο καλύτερα μπορώ τρώγοντας ό,τι θέλω και προσπαθώντας να σας δείξω όλες αυτές τις επιλογές διατροφικές και μη. Το πρώτο πράγμα που πήρα είναι αυτό το porridge. Είναι παραδοσιακό, λέγεται birche muesli, οπότε πρέπει να έχει muesli και γιαούρτι από ό,τι μου είπανε και φρούτα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Δροσερό, φρουτόδες, δοκιμάσω λίγο απ' όλα. Έπειτα έχουμε μαγειρευτά μανιταράκια. Είναι τρομερά. Στραπατσάδα αυγών. Τίποτα ιδιαίτερο. Μπέικονάκι. Πολύ σαβούρετο τι κάνει το μπέικον, αλλά μετά από ένα χρόνο που έχω να φάω, το ήθελα πολύ. Και λίγο λέσκο ψωμάκι. Πολύ σπορό είναι. Τέλος έχω πάρει και ελβετικά κασέρια και τυράκι, τα οποία θα δοκιμάσω για το Instagram για ριλάκι και TikTok. Και λίγο dry age beef. Θυμίζουν οι Ελβετοί για τα αλλαντικά και για τα τυριά ειδικά. Θα συνεχίσω, θα απολαύσω και θα τα πούμε στο τέλος. Τώρα, όσον αφορά τη βαθμολογία μου, δεν μπορώ να βάλω τίποτα λιγότερο από 9,6. Άνεση, παροχές, τοποθεσία υπέροχη και γενικά όλη η εξυπηρέτηση και η ευγένεια που είχε το συγκεκριμένο κατάλημα ήταν πραγματικά απίστευτη. Το κόστος, οκ, για Ελβετία. Like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο.